Hey guys, George Καλούσα 19 εδώ. Θα παίξουμε σήμερα το πιάνο τάλες του. Πολύ δύσκολο. Μπα, δύσκολο δεν είναι, σπαστικό πολύ όμως. Ας ξεκινήσουμε. Πάμε. Εύκολο. Μου φύγε. Πάτησα ένα κουμπί και μου φύγε. Εύκολο διαφήμιση. Λοιπόν, πάμε να δούμε και άλλες μουσικές καινούριες. Two Tigers. Εύκολη. Λίγο δύσκολο τώρα. Oh my god, this shit. Dub. Έχασα, τέλος πάντων. Θέλω να σου πω ότι αυτό το βίντεο που κάνω είναι χορηγία του Mobizen. Αυτή η εφαρμογή που βλέπετε δίπλα, να θα σας τη δείξω τώρα. Να, αυτή εδώ πέρα, αυτή που πάτησα μόλις τώρα. Είναι πολύ καλή χορηγία. Τώρα με αυτό τραβάω βίντεο. Τέλος πάντων. Πάμε να δούμε και άλλη μουσική. Κάνουμε. Πάμε. Εύκολη φαίνεται. Δεν ξέρω αργότερα. Τέλος πάντων. Μιλάω και δεν είμαι συγκεντρωμένος. Λοιπόν, για να μην τα λέω στο τέλος, κάντε ένα subscribe στον John71, καινούριος YouTuber, υποστηρίξτε τον, στο Mike Gamer, υποστηρίξτε τον, και αυτό είναι πάρα πολύ. Τον Δημήτρη Καπαθακάλη επίσης, που σας το λέω και σας τον προτείνω συνέχεια. Και στο τέλος θα σας πω να κάνετε subscribe και σε μένα. Μιλάω και δεν μπορώ να παίξω. Οκ. Επειδή βαρέθηκα, κάπου εδώ θα σας κλείσω. Αυτό ήθελα να σας δείξω, έτσι απλά ότι είναι σπαστικό αυτό το κολοπέχνιδο. Ευχαριστώ πολύ, κάντε ένα subscribe γιατί με βοηθάει και ένα like. Bye bye.